Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σκοπός του σημερινού βίντεο είναι να διευκρινίσουμε κάποια σημαντικά στοιχεία που έχουν να κάνουν με την επιλογή του κληθροποιού όταν θέλουμε να εκτελέσουμε μία εργασία στην οικία μας και ειδικά όταν πρόκειται να τοποθετήσουμε μία νέα κλειδαριά στην πόρτα μας. Κάποιος μπορεί να πει «Μα καλά, τι το ιδιαίτερο έχει ένας κληθροποιός σε σχέση με κάποιον άλλο τεχνικό που έρχεται στο σπίτι μας προκειμένου να εκτελέσει κάποιες εργασίες, για παράδειγμα ένας τεχνικός ηλεκτρονικός, ένας ηλεκτρολόγος ή ένας υδραυλικός». Η σημαντικότερη διαφορά αλλά και η ιδιαιτερότητα είναι ότι κυριολεκτικά και μεταφορικά ο κληθροποιός κρατά τα κλειδιά της οικίας μας. Επομένως, θα πρέπει να δείξουμε ιδιαίτερη προσοχή στον άνθρωπο που θα του εμπιστευτούμε την ασφάλεια της περιουσίας μας, αλλά και την ασφάλεια τη δική μας και των αγαπημένων μας προσώπων. Ας παραθέσουμε μερικές συμβουλές για την ασφαλή επιλογή ενός επαγγελματία κληθροποιού. Πρώτο και κυριότερο, να διαθέτει άδεια άσκησης επαγγέλματος από την ελληνική αστυνομία. Δεν είναι κακό όταν επισκέπτεστε ένα κατάστημα να κοιτάζετε αν υπάρχει σε κάποιο εμφανές σημείο η άδεια του κληθροποιού ή να ρωτάτε τον επαγγελματία αν τη διαθέτει. Η άδεια σας διασφαλίζει ότι ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας πληρεί όλες τις νόμιμες προϋποθέσεις προκειμένου να ασκεί το συγκεκριμένο επάγγελμα, όπως λευκό ποινικό μητρό, άδεια λειτουργίας κτλ. Δεύτερο, καλό είναι αν διαθέτετε συστάσεις από κάποιον φίλο ή γνωστό σας που έχει χρησιμοποιήσει το συγκεκριμένο επαγγελματία και έχει μείνει ευχαριστημένος. Διαβάστε τις κριτικές των πελατών του εφόσον διαθέτει ιστοσελίδα και το βιογραφικό του εφόσον είναι αναρτημένο. Μία επιπλέον δικλείδα ασφαλείας είναι εάν ο επαγγελματίας που θα συνεργαστείτε είναι μέλος κάποιου επαγγελματικού συλλόγου κληθροποιών. Για την Αθήνα μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του Συνδέσμου Αναγνωρισμένων Ελλήνων Κληθροποιών και να ενημερωθείτε. Σας συνιστούμε λοιπόν την επόμενη φορά που θα χρειαστείτε ένα κληθροποιό να λάβετε υπόψη σας τις παραπάνω επισημάνσεις. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο.